Η Χαρά έχει κινητό, όπως και εσύ. Και κάθε μέρα πάρε, φέρε, πήγαινε, έλα, όπως ίσως και εσύ. Και φυσικά δεν είναι και πολύ χαρούμενη η Χαρά. Γι' αυτό θέλει ένα αυτοκίνητο ευρύχωρο, λειτουργικό και ηλεκτρικό. Τώρα όμως που το Sita Rewards κληρώνει το συναρπαστικό ηλεκτρικό SUV BYD Sea Lion 7 αξία 49.990 ευρώ, η Χαρά επέστρεψε στο πρόσωπό της. Μπες και εσύ στο Rewards όλο τον Οκτώβριο, Νοέμβριο και Δεκέμβριο, εξαργύρωσε τα στάρ σου και απόλαυσε όλο χαρά το αυτοκίνητο των ονείρων σου. Sita, ένα με σένα. Τι άλλο σου αρέσει, εγώ σου αγόρασα καινούριο σπίτι, τι άλλο σου αρέσει, πες μου! Δεν μπορώ τούτο το σπίτι ρε παπά. Ρε, εγώ σου αγόρασα υπολογιστή, πολλά πράγματα. Θέλεις το παλιό σπίτι? Ναι. Όχι, αν δεν σου αρέσει σπίτι, φύγε αμέσως. Τώρα έφυγες. Εντάξει ρε. Φεύγω. Αυτοκίνητο του παπά. Τώρα... ο παπάς συνέχεια. Καλά που κάνει. Τι είναι καλά που κάνει. Όχι είναι καλά. Γιατί? Γιατί είσαι μπελό. Αφού μου αρέσει και τίποτε ρε μάνα μου. Να μπορεί να κάνω. Δεν ξέρω, είναι δικό σου πρόβλημα. Δικό μου πρόβλημα. Ναι Μαξίμ, τι έγινε? Γεια σου Ανδρέα, θέλεις να έρθεις σε μένα γρήγορα? Ναι, έρχομαι τώρα. Εγώ έκανα καινούριο μηχανικό. Εντάξει. Άντε, τώρα πιάνω τα πράγματα και έρχομαι. Πιάνεις το αυτοκίνητο? Ναι. Έκλεψα το κλειδί. Έκλεψα το κλειδί ρε. Έκλεψα το κλειδί, εσύ τα εντάξει, έλα, περιμένω, άντε, μπάει. Άντε. Πάμε στο Μαξίμ τώρα. Γεια σου Μαξίμ. Γεια σου Ανδρέα. Τι κάνεις, όλα καλά? Σε παρακάρε, δαμέ. Πού? Δαμέ, άντε. Τι από το αυτοκίνητο. Να μιλήσουμε λίγο. Πού έπιασες λεφτά για εκείνο το αυτοκίνητο? Δικό σου? Ναι. Δεν του παπά. Του παπά. Μα τι είναι τούτο το αυτοκίνητο? Ρε, το Toyota μάνα μου. Toyota Hilux. Έτσι ρε. Μπράβο σου. Και θέλεις να σου δείξω καινούργιο μηχανικό που έκανα? Όχι. Κοίτα τι μηχανικό έκανα. Auto service. Μπράβο. Μπράβο. Έχεις πρόβλημα το αυτοκίνητο? Όχι, ελέγχω κάτι... Μηχανικά? Ναι, να βάλω κάτι μέσα στο αυτοκίνητο να δουλεύει πιο καλά. Να βάλω μηχανική. Τι μηχανή να βάλεις? V8, turbo? Ναι, turbo να βάλω. Να ελέγξω και το δικό σου. Κοίτα, εγώ δαμε μέσα, κάποιες φορές πότε ξεκουράζουμε, κάθομαι στο καναπέ, πίνω καφέ, βλέπω τηλεόραση. Μπράβο. Δαμε μιλούμε, δαμε η πόρτα είναι κλειστό, δαμε είναι η τουαλέτα, απλώς είναι κλειδωμένη, δεν δουλεύει. Μπράβο. Και δαμε βγαίνω και φτιάχνω τα αυτοκίνητα, κατάλαβες, και δαμε ακόμα ένα. Έχεις κι άλλους πελάτες ή μόνο ένας είσαι? Όχι, έχω και τους άλλους πελάτες, γιατί δεν έρχονται πάρα πολύ γρήγορα. Θέλω και να ελέγξω το δικό σου το αυτοκίνητο, εντάξει. Ναι. Τώρα να ελέγξω και το δικό σου, να το πάρω. Οκ. Και μετά να το παρκάρεις έτσι όπως το δικό σου ή... Όχι. Να ελέγξω κάτι που κάτω, αν δεν έχει πρόβλημα. Τώρα να το ελέγξω γρήγορα και να σου το δώσω, ok? Ναι. Δεν θα σου το πιάσω. Άντε Ανδρέα, πες μου να μου κάνεις, γιατί δεν είσαι τόσο χαρούμενος σήμερα? Γιατί αγόρασε καινούριο σπίτι ο παπάς και εμένα μου άρεσε τίποτε. Και εγώ θέλω σπίτι καινούριο.
Αλλά εγώ δεν μπορώ να το αγοράσω καθόλου. εγώ θέλω... Ξέρεις να μου θέλω εγώ. Θέλω το παλιό το σπίτι που είχε ο παπάς, το καινούριο. Ναι, δεν πειράζει ρε. Και εγώ ήθελα το παλιό, αλλά οι γονείς μου με θυμώσαν και διώξαν για πάντα από το σπίτι. Γι' αυτό... Και εσύ τώρα πού μείνεις, στη Ζαμέ? Εγώ όχι, αγόρασα, ζω Στην πόλη? ζω στο χωριό. Α, Μόνος μου για πάντα. α. Για όλες τις ζωές. Λοιπόν, να ελέγξω το αυτοκίνητο μου, γι' αυτό κοίτα. Θέλει τούρμπο, κάτι, αλλάγμα? Κάτι δεν μπορώ να σας πω, αλλά είναι καλά το αυτοκίνητο. Ναι, Αλλά πρέπει κάπου να πιω με το αυτοκίνητο, να το σε ένα λεπτό, εντάξει. ναι. Ωραία, να... Όχι, εσύ ελέγξεις. Όχι. Τι? Το μηχανικό να ελέγξουμε λίγο. Δάμε, εντάξει. Όχι, έχει και λάστιχα δάμε, μπράβο του. Μπράβο του, έχει και λάστιχα. Τώρα έφυγε ο μηχανικός. Έχει δάμε για να βάλεις το αυτοκίνητο σου, να δεις να που έχει κάτω. Δάμε το αυτοκίνητο του το άφησε. Λοιπόν, να που κάνουμε δάμε. Το αυτοκίνητο σου είναι καλύτερο. Δεν μπορώ να σας πω κάτι, το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ καλύτερο. Είναι καλά μαζί σας, να το προσέχετε πάντα. Η τουρμπίνα του είναι καλά. Ναι, να το προσέχεις όμως, εντάξει. Ναι. Ανδρέα, ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε? Τι? Πρέπει να πάμε σε ένα χώρο και να κλέψουμε ένα αυτοκίνητο. Ναι, άτε, να πάμε με το δικό σου ή με το δικό μου? Με το δικό μου να πάμε. Εντάξει, να παρκάρω το πρώτα. Δεν θα κλέψουμε αυτοκίνητο, να πάμε να δούμε κάτι. Άτε, κάτσε. Περίμενε να παρκάρω πρώτα. Παρκάρε και το κλείσε το. Θα πάμε σε ένα χώρο. Άντε, κάτσε. Και πήγαμε. Άτε, πάμε τώρα. Άτε. Τώρα... Είδες πως κάνει drift το αυτοκίνητο? Ναι. Γιατί είναι καινούργιο, εγώ το έκανα έτσι να κάνει. Πού είναι το αυτοκίνητο που να πάμε να δούμε? Είναι σε ένα σπίτι. Έτω ήρθαμε σε ένα πάρκι για να σου δείξω. Εκείνο τον BMW, τον βλέπεις, στέκεται, βλέπεις? Το H6. Δεν ξέρω, είναι σε ένα μαγαζιάτο. Φεύγουμε. Και τώρα πάνω το παράθυρο. Μα ποιος το κάνει τούτο? Άντε, φύγαμε γρήγορα. Όχι, τώρα συνεχίσεις. Φεύγουμε. Γρήγορα. Να μας κυνηγά. Φύγαμε.